Δημήτρη. Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αθηναγών και πάσε Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εντιδεόμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψου, χώρες και αφές των αμαρτιών, των δίνων του Θεού, τα συμμετεχόντων και παραπληκτήρων και ραλιτάνε, την τάφη, υπερηγία, θείας βοηθείας, τεραυτών ύφθομε. Κύριε ελέησον, άνθρωπος Θεός υπάρχεις και συνηθώς αναπέμπομαι το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ηχαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Έτσι, ήρεμα Δημήτρη, ήρεμα.